Στο Ρίο στάση. Αθήνα μπροστά μας, πίσω από τα βουνά. Σχεδόν άλλο τόσο θέλουμε. Και ο ήλιος, ορίστε τι σας έχω, τα καλύτερα πλάνα σας έχω ρε. Το μπέρδεμα είναι ότι καλό χρυσό το λεωφοριάκι πίσω μου και μεγάλο και ευρύχωρο και δικό μου κάθισμα διπλό έχω, καμία αντίρρηση. Αλλά ακριβώς τον ίδιο δρόμο αυτόν με τη μηχανή θα τον έκανα με τουλάχιστον 60-70 χιλιόμετρα περισσότερη ταχύτητα. Τώρα που μιλάμε θα σας μίλαγα από την Αθήνα και όχι από το Ρίο. Οπότε έχουμε ακόμα δρόμο. Και να δούμε. Ζέστη δεν έχει ευτυχώς, καλά είναι. Δεν ξέρω αργότερα τι θα γίνει φτάνοντας στην Αθήνα, τι θα συναντήσω. Είπαν για 35-36 βαθμούς. Τώρα θα δούμε. Εχθές δεν έσβησε από μπαταρία. Μάλλον το λάπτοπ εννοώ στο live. Μάλλον έγινε υπερθέρμανση, γιατί το είχα και τάβλα πάνω στο τραπέζι. Δεν το είχα βάλει καν πάνω στο επιφυλάκι εκεί που έχω για να αερίζεται από κάτω. Γιατί μετά το live που το είχα συνδεδεμένο στο καλώδιο και άναψε πάλι μετά από λίγη ώρα, η μπαταρία ήταν full. Οπότε η ζέστη πέσαμε θύματα της υπερθέρμανσης του πλανήτη κι εμείς. Έλα δε εσύ, και εγώ με αυτό έπρεπε να είμαι. Βέβαια, ανέβηκε στη μηχανή του, έφυγε. Τι να κάνουμε, μία την έχουμε. Δεν μπορούσα να κάνω μάχη, να της πω όχι εγώ θα έρθω με τη μηχανή και αν θέλεις άσε που είχε και αποσκευές. Οπότε λεωφοριάκι. Θα μου πεις τώρα, γιατί πά να την πάρεις, μη στην κλέψουν. Όχι μωρέ, δεν μου την κλέβει κανένας. Αλλά, να είναι κάποιος εκεί να την υποδεχτεί στο αεροδρόμιο. Και εγώ όταν πήγαινα στο εξωτερικό, πάντα γούσταρα να είναι κάποιος στο αεροδρόμιο. Χθες, όταν ήμουν κοντά στην αδερφή μου, ερχόταν και με έπαιρνε αυτή από τη Γερμανία. Χθες όταν πήγαινα στη Φραγκφούρτη, ερχόταν η Λέιλα και με έπαιρνε από τη Γερμανία, από το αεροδρόμιο, συγγνώμη. Οπότε είναι καλό να έρχεται κάποιος να σε περιμένει στο αεροδρόμιο, εντάξει. Και το μοναχικό ωραίο είναι, παίρνεις τα μπαγκάζια σου και φεύγεις. Οπότε, τις καλημέρες μου από το Ρίο. Για να πάμε να ξεκινάμε σιγά σιγά. Και αργήσαμε, δεν φύγαμε 5 ώρα από τον πύργο, που λέει το καταστατικό. Τον πύργο φύγαμε κοντά 5 και 5, 5 και 7, κάπου εκεί. Αφού εσείς η Αμαλιάδα που είναι ούτε 20 χιλιόμετρα από τον πύργο, εκεί τρομοκρατήθηκα λίγο, την άκουσα. Γιατί φτάσαμε και ήταν 5 και μισή σχεδόν. Και λέω ορίστε, κάναμε σχεδόν 25 λεπτά, 20 χιλιόμετρα. Θα κάνουμε 1 λεπτό το χιλιόμετρο. Και το κάνουμε παραπάνω τελικά. Εντάξει, εμένα αυτά τα νούμερα μου φαίνονται αδιανόητα, καθότι μηχανόβιος. Και μου είναι δύσκολο να πηγαίνω με 90 χιλιόμετρα και με 100 στον δρόμο. Θα μου πεις πόσα θέλεις να πάει το λεωφορείο, ρε. Τι να σας πει, βάλτε τις ζώνες σας, βάλτε το κράνος σας και πάμε. Ήταν ένας, δεν ξέρω τώρα αν ζει. Μην τον πεθάνω και τον άνθρωπο, σίγουρα είναι συνταξιούχος. Είχε ψευδόνυμο Σαρλό. Από τον Σαρλό, τον κωμικό, δεν ξέρω γιατί. Είχα κάνει κανένα 2 ταξίδια μαζί του. Παλιά σας λέω τώρα που ανέβαινα και ανεβοκατέβαινα στην Αθήνα, γιατί πήγαινα και σχολείο, τόσο παλιά. Ο τύπος ήταν Φόρμουλα 1. Τότε ήταν και ο παλιός ο δρόμος, παίρνανε και μέσα από χωριά που ήταν στάνταρ 1 ώρα παραπάνω. Ρε, ακόμα και αυτό που ήταν 5-5,5 ώρες, ο Σαρλό το έκανε 4. Δεν του έδιναν δρομολόγιο εξπρές, γιατί θα έκανε τις 4 ώρες 3 και θα ξεφτυλιζόμασταν. Αφού θυμάμαι, έκοβε, είχα τύχει σε κάτι ταξίδια που θέλαμε μετά την Αμαλιάδα και ενώ με την ταχύτητα που πήγαινε τίποτα, σε 5 λεπτά θα είχαμε φτάσει.
Θυμάμαι έκοβε εκεί να περάσει λίγη ώρα, μη φτάσει στο κτέλ στον πύργο μισή ώρα, 3/4 νωρίτερα από το κανονικό και φρίξει η Ανάσταση. Όσοι ήταν πίσω, θυμάμαι, καλέ, μην τρέχετε, του έλεγε, μην τρέχετε να κατέβω. Δεν τρέχω, κυρία μου, να της λέει. 80 πηγαίνω. Και πελάμε έγραφε. Ρε το σαρλό. Δεν ξέρω, ζει, πεθαίνει, πιθανότητα να ζει ο άνθρωπος και να είναι καλά στην υγεία του και όλα τα σχετικά. Κόσμος ανεβαίνει πάνω. Άντε, εδώ, έλα να μαζευόμαστε. Πού είσαι, οδηγέ, να μας μαζέψεις? Να πούνε από τα μικρόφωνα, έλα από πύργο να φεύγει. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, ούτε έχω κοιμηθεί ούτε τίποτα. Με αυτά και με αυτά. Κάτι να μαζέψω μετά το live, τα πράγματα εκεί, τα νερά μου, τους χυμούς, το λάπτοπ. Κάτι να βάλω μέσα στο κουτί, ό,τι ανταλλακτικά μου είχαν μείνει από το Α10, να μην είναι χύμα πάνω στο τραπέζι και χαθούν. Και τα έβαλα στην καρέκλα κάτω και αυτά. Έβαλα και το Α10 πάνω στους Ρώσους. Πήρα τους Ρώσους από εκεί. Βρέθηκα στο δωμάτιο. Έβαλα λίγο κάτι εγκλήματα και είδα. Και με αυτά και με αυτά πήγε 3 η ώρα. Σηκώθηκα, έκανα ένα ντους στα γρήγορα. Δεν έβρεξα μαλλιά, ένα ντουζάκι το κορμί μου και αυτά. Έφτιαξα και ένα καφέ. Και κατά τις 3:30 έφυγα από το κατάκολλο, 4 παρά 20. Το short το είδατε που ανέβασα με το που έφτασα πύργο. Εισιτήριο στα εκδοτήρια. Καλά, μέσα στο λεωφορείο αυτό που σας έγραψα. Τίποτα ρε, να σηκωθώ όρθιος και να τους πω έχω 50 κιλά εκρηκτικό επάνω μου και σκέφτομαι να σκάσω. Δεν θα γυρίσει ούτε ένας. Ούτε ένας. Έτσι, τι λέει τούτος, δεν άκουσα. Ακόμα έστω και αυτό, ότι δεν άκουσα καλά, μπορείς να το ξαναπείς για δεν τ' άκουσα. Ούτε αυτό. Παιδιά, δεν τους ενδιαφέρει τίποτα. Ήταν μια ηλικιωμένη κυρία που δεν ήξερε πού να κάτσει, της έλεγε ο οδηγός, τη βρήκε τη θέση. Της έλεγε μετά όταν ξεκίνησε το λεωφορείο εκεί στον πύργο, καθίστε κυρία, μην είστε όρθια στο λεωφορείο, το ένα το άλλο. Ρε ένας να την πιάσει από το χέρι, κάτσε. Μια δώστε πάλι, σηκώθηκε όρθια και πετάμε. Κυρία μου, λέω καθίστε, δεν είναι ότι δεν επιτρέπεται, είναι για τη δική σας την ασφάλεια. Δεν έπαιρνε χαμπάρι, 150 εγκεφαλικά σε ένα. Αλλά ρε παιδί μου, η δίπλα της ένας να την πιάσει από το χέρι λίγο, να την έβλεπες ότι πήγαινε σαν εκρεμές. Δεν τρέχει τίποτα ρε, δεν τρέχει τίποτα ρε. Δεν βλέπω να μας φωνάζει, εδώ θα μείνουμε στο Ρίο. Ευτυχώς δεν έχω και πράγματα. Την τσάντα σου έχω, Μαρία, από ό,τι βλέπεις, μου έγινε αγαπημένο αξεσουάρ. Μια μπλούζα έχω πάρει μαζί μου, τσιγάρα, μηχανήματα για τσιγάρα, powerbank, ένα αποσμητικό μασχάλης και τίποτα άλλο. Δεν μου χρειάζεται τίποτα άλλο. Το θέμα είναι ότι σίγουρα δεν θα προλάβουμε τον 2 και 4, οπότε το ξεχνάω το 6 ώρα, 6:30 στον πύργο, καθώς έγινε μπέρδεμα και δεν τις ήξερα καλά τις ώρες, μπορούσα να φύγω και με τον 7 το πρωί, διότι το αεροπλανάκι θα αργήσει να έρθει, θα κάνει τουλάχιστον 1,5 ώρα περισσότερη από ό,τι είχα υπολογίσει εγώ. Αυτό το καινούριο, βάζω το τσιγάρο και παίρνει μόνο του μπροστά. Τι ωραίο, δεν χρειάζεται να πατήσω κουμπί τίποτα. Τα ρέστα τα έχω ακόμα στη τσέπη μου, θα τα βάλω στο πορτοφόλι, θα μου πέσουν. Οπότε και νωρίς ανεβαίνω. Δεν με χαλάει βέβαια, γιατί θέλω να πάω να πάρω κάτι πραγματάκια. Τι πρωτότυπο, κάτι χρώματα, κάτι πινέλα. Ναι. Τι πρωτότυπο, κανένας δεν το περίμενε αυτό, ότι θα πάω στην Αθήνα και θα πάρω κάτι χρώματα και κάτι πινέλα. Απέναντι είναι πολλές μηχανές. Όχι, ρε παιδιά, είναι κάδι σκουπιδιών και είχε μέχρι πάνω μαύρες σακούλες
Και από εδώ που είναι έπιανε μια οπτική γωνία που οι μαύρες σακούλες ήταν στη σειρά και φαίνονταν σαν κράνη. Ό,τι θέλω φαντάζομαι. Φαντάζομαι αυτό μου λείπει. Η μηχανή μου έλειπε εδώ, να την είχα εδώ παρκαρισμένη, να έπινα τον καφέ μου, να ανέβαινα πάνω και τσουκ από εδώ σε μια μισή ωρίτσα θα ήμουν Αθήνα. Σοπάτε, μαζευόμαστε. Εδώ είμαστε. Οπότε, άντε τώρα και επίσημα καλημέρα σε όλους, γιατί σιγά σιγά φαντάζομαι θα ξυπνάτε. Πάρτε και έναν ήλιο που σηκώνεται και από το χρώμα του και μόνο καταλαβαίνω ότι θα φάμε κάμπος ζέστη σε λίγη ώρα. Οπότε είμαστε για λεωφορείο και μέσα. Αυτά. Τι ωραίο. Ο οδηγός με το που φτάνω, καλημέρα του λέω, καλημέρα, μου λέει Γιώργος Πρίνος, γαμπρός του. Ακούς Γιώργη, ο Γιώργος είναι μαθητής μου. Γιώργη, με τον γαμπρό σου ταξιδεύω. Πάω, τον βρίσκω μετά την αμαλιάδα, του λέω έχεις να φορτώσεις κι άλλους, γιατί έχει άδεια καθίσματα να κάτσω, δεν χωράω, ήμουνα μαζί με ένα άλλο παιδί. Όχι, μου λέει, τέλος ο κόσμος. Ωραία, του λέω τώρα που γίναμε και γνωστοί, με τον γαμπρό σου Γιώργη. Λοιπόν, πολλές καλημέρες, πάμε να μπούμε, να συνεχίσουμε το διπορικό μας. Έλα καλημέρα, καλή δύναμη σε όλους και υπομονή με τη ζέστη, κύριοι και κυρίες μου, υπομονή, καλοκαίρι είναι, θα περάσει.